Αυτές είναι οι 10 λειτουργίες που θα σε κάνουν να έχεις ένα σύγχρονο e-shop το 2025. Νούμερο 1. Γρήγορο checkout. Θέλουμε όσο το δυνατόν λιγότερα βήματα για πιο άμεση και καλύτερη εμπειρία χρήστη. Νούμερο 2. Πολλαπλή μέθοδοι πληρωμής. Ξεκινάμε με τα βασικά. Πληρωμή online με χρεωστική πιστωτική κάρτα. PayPal, Apple και Google Pay. Πληρωμή με δόσεις, τραπεζική κατάθεση, κρύπτο, αλλά και αντικαταβολή. Νούμερο 3. Υπολογισμός μεταφορικών σε πραγματικό χρόνο. Σύμφωνα με την τοποθεσία, το βάρος ή άλλων παραμέτρων. Νούμερο 4. Διαχείριση και ενημέρωση αποθέματος προϊόντων. Νούμερο 5. Αυτοματοποιημένες ειδοποιήσεις μέσω email ή SMS. Για μια νέα παραγγελία, την εξέλιξή της, επιστροφές κλπ. Νούμερο 6. Δυνατότητα wishlist. Για αποθήκευση προϊόντων στα αγαπημένα. Νούμερο 7. Σύγκριση προϊόντων. Πολύ σημαντικό αν μιλάμε π.χ. για προϊόν όπως ένα κινητό, που έχει πολλά τεχνικά χαρακτηριστικά. Νούμερο 8. Επαναλαμβανόμενες συνδρομές, subscription. Ιδανικό για συνδρομητικά πακέτα, κρυμμένο περιεχόμενο, μαθήματα κλπ. Νούμερο 9. Αυτόματη έκδοση τιμολογίων και αποδείξεων. Δυνατότητα ύπαρξης κουπονιών, συγκεκριμένων και bundle προσφορών. Επειδή είναι πολλά, άκουσε το ξανά και αν χρειαστείς τη βοήθειά μου, είμαι εδώ για να σε βοηθήσω.